Δες πριν πιάσεις το πινέλο το πιο συχνό λάθος που καταστρέφει τα έπιπλα. Μην κάνεις το λάθος να βάψεις τα έπιπλά σου αν δεν έχεις μάθει πρώτα να τα ακούς. Η διαφορά ανάμεσα στο εντυπωσιακό και στο ουσιαστικό. Αυτό το έπιπλο είχε ήδη βαφτεί σε κάποιο άλλο σεμινάριο. Είναι ένα ανεπιτυχές μείγμα διακοσμητικής παρέμβασης, όπως συχνά γίνεται σε σεμινάρια, χωρίς πραγματικό υπόβαθρο. Προσπάθεια να γίνει κάτι εντυπωσιακό, αλλά χωρίς καμία συνέπεια, λεπτότητα, αρμονία και αισθητική. Αυτό όμως είναι άλλο πράγμα. Είναι λεπτεπίλεπτο, αρμονικό και υψηλής αισθητικής. Έχει διαβάθμιση, όμπρε, blending με απόλυτη ισορροπία. Ξύλινο καπάκι που αναπνέει, απαλή πατίνα, ανάγλυφα που αναδεικνύονται, όχι που κραυγάζουνε. Και πάνω απ' όλα έχει ύφος, ησυχία, αρχοντιά. Είναι ρομαντικό, διακριτικό, elegant, όχι κραυγαλαίο και ήταν ακριβώς αυτό που ήθελε η φίλη μας. Ένα ρομαντικό αποτέλεσμα για το υπνοδωμάτιό της. Αυτό συμβαίνει όταν έχεις καθοδήγηση, γνώση και αισθητική. Είμαι η Αναστασία Διαμαντάρα, αρχιτέκτο μηχανικός με εξειδίκευση στη χρωματολογία και στην αναπαλαίωση επίπλων. Αν θες να μάθεις και εσύ να ακούς τα έπιπλά σου πριν τα βάψεις, το επόμενο σεμινάριο σε περιμένει.